Αναστασία μου, έχεις προχωρήσει σε κρυοσυντήρηση οαρίων. Το έκανες για κοινωνικούς λόγους, γιατί ενδέχεται στο μέλλον να θέλεις να γίνεις μητέρα, οπότε ήθελες να καταψύξεις τα καλύτερα οάρια μιας και σε μικρό κορίτσι, ή το έκανες για ιατρικούς λόγους? Το έκανα και για ιατρικούς λόγους. Υπάρχει κάποια κληρονομική πάθηση στην οικογένεια και μελλοντικά δεν θα ήθελα να την έχουν τα παιδιά μου. Οπότε έγινε και για αυτό το λόγο. Αλλά σίγουρα θεωρώ ότι είναι ένα δώρο που πρέπει να κάνει κάθε γυναίκα στον εαυτό της, αν θέλει να γίνει μελλοντικά και δεν υπάρχει κάποιο σύντροφος αυτή τη στιγμή, ή αν το σκέφτεται, θεωρώ ότι είναι πολύ σωστό. Τώρα, βγαίνοντας από το εργαστήριο που έκανες στην επίσκεψή σου, αυτή την πριβέ επίσκεψη, που μπήκαμε στα κρυφά, στα ενδότερα της κρυοσυντήρησης και της εξωσωματικής γονιμοποίησης, ένιωσες τελικά παραπάνω ασφάλεια για το πώς προστατεύονται τα οάρια σου κατά την κρυοσυντήρηση και αισθάνεσαι πολύ πιο σίγουρη και ασφαλής για την διαδικασία και τη φροντίδα που τους παρέχετε? Η αλήθεια είναι ότι εξ αρχής αισθάνθηκα ασφάλεια με τον γιατρό μου και με όλο το Ινστιτούτο εδώ of Life του ΙΑΣΟ. Ήταν μια μαγική εμπειρία μέσα στο εργαστήριο. Οριακά συγκινήθηκα, γιατί την ώρα που βλέπαμε μέσα στο εργαστήριο γινόταν μια εμβριομεταφορά. Οπότε ήταν κάτι το συγκλονιστικό για εμένα. Το τι είδαμε, πού καταψύχονται και το πώς καταψύχονται και την ώρα της γονιμοποίησης ήταν κάτι το μαγικό. Και είναι συγκλονιστικό να βλέπεις πού φυλάσσονται έμβρια, οάρια είτε σπέρματα και το πώς τα εξετάζουν. Και στο τέλος γεννιέται ένα υγιές μωράκι από αυτό. Οπότε ήταν κάτι φανταστικό. Κύριε Καραβέλα, η περίπτωση της Αναστασίας είναι μια περίπτωση κοριτσιών, νέας κοπέλας που θέλει να κρυοσυντηρήσει τα οάρια της, γιατί πλέον της το επιβεβαιώνει και η νέα σύγχρονη επιστήμη και η νέα σύγχρονη τεχνολογία. Ναι, θα μπορούσαμε να πούμε, αν και εδώ διαφέρουμε λίγο, δεν είναι μόνο το social freezing, υπάρχουν και ιατρικοί λόγοι που λειτουργούν σαν ασφάλεια ζωής. Δηλαδή, μπορούμε να προλάβουμε κάποιες ασθένειες που μπορούν να μεταδοθούν στα έμβρια αργότερα, οπότε με κατάλληλες εξετάσεις, ώστε να δούμε ποιο έμβριο νοσεί, ποιο πάσχει, ώστε να μην το μεταφέρουμε και να πάμε να κάνουμε πιο υγιή μωράκια. Περιγράψτε μας λίγο, κύριε Γκαραβέλα, πώς εξασφαλίζεται αυτή η ποιότητα, αυτός ο ποιοτικός έλεγχος και μέσω της τεχνολογίας και βεβαίως μέσω εσάς και των εμβριολόγων που επιλέγουν τα κατάλληλα οάρια για να κρυοσυντηρήσουν και να μείνουν εσαΐ έως όταν τα χρειαστεί η Αναστασία να τα γονιμοποιήσει. Καταρχήν, εδώ είμαστε σε μία από τις καλύτερες μονάδες εξωματικής του κόσμου, θα έλεγα. Έχουμε βραβευτεί αρκετές φορές και το δωμάτιο που μεταφέρονται και κρυοσυντηρούνται τα οάρια ή τα έμβρια είναι με ασφάλεια, με θερμοκάμερες, ώστε μπορούν να τσεκάρουν με αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης αν υπάρχει αλλαγή στο περιβάλλον. Συν ότι υπάρχει και ένα δεύτερο σύστημα που είναι 24 ώρες παρακολούθησης, ώστε αν και αλλάξει μισός βαθμός μέσα στα δοχεία που κρυοσυντηρούνται τα έμβρια ή τα οάρια, να μπορέσει αυτόματα να χτυπήσει ένα αλάρμ στους εμβριολόγους, ώστε να πάρουν τις κατάλληλες, να κάνουν τα κατάλληλα πράγματα που χρειάζεται να γίνουν.